Υποδεχθήκαμε σήμερα στο επιμελητήριο της Εύβοιας τον Μπραντάκο τον Γιάννη, τον πρόεδρο του ΕΒΑ, του μεγαλύτερου επιμελητηρίου της χώρας και τον μοναδικό υποψήφιο από ό,τι φαίνεται για τη θέση του Προέδρου της Κεντρικής Ένωσης. Στο πλαίσιο μιας περιοδίας που κάνει σε όλα τα επιμελητήρια της χώρας να γνωρίσει τις νέες διοικήσεις και με τους ανθρώπους που θα συνεργαστεί στο μέλλον προκειμένου τα προβλήματα της Εύβοιας σήμερα να τα μεταφέρουμε και στον νέο πρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης και όλοι μαζί να προσπαθήσουμε αυτά τα προβλήματα να πάνε στην κεντρική πολιτική σκηνή και να βρούνε μια λύση ενός νησιού τόσο πολύ ταλαιπωρημένου. Βρήκατε την ανταπόκριση που περιμένατε? Είναι νωρίς ακόμα, μας είπε και ο πρόεδρος στόχους τους, με το καλό όταν συγκροτηθεί σε νέο σώμα η Κεντρική Ένωση όλα αυτά θα τα βάλουμε στο τραπέζι προκειμένου να οργανωθούμε για τα ευρύτερα προβλήματα του Πανελλήνιου επιχειρήν αλλά και για τα τοπικά προβλήματα της Εύβοιας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.